Γεια σας παιδιά, σήμερα παίξουμε λίγα survival games στον server MC Gamer. Επίσης την περιγραφή όπως λέμε σε κάθε βίντεο. Και ναι, αυτά είναι κάποια survival games τα οποία είναι δύσκολα και πιο εύκολα γενικώς από τον Bad Lion. Γιατί ο Bad Lion έχει πολλούς hackers με speed hacks, με το ένα με το άλλο. Δεν μας νοιάζει όμως αυτό, γιατί δεν παίζουμε άλλο στον Bad Lion. Δεν γίνεται να βγάλεις βίντεο στο Bad Lion, ακόμα και ό,τι θες κάνε, δεν βγάζεις βίντεο εκεί. Βγήκε ξανά αυτό το map, το οποίο είναι καθυστερημένο, γιατί όλοι ξέρουν τα chest άπειρα και είναι πολύ εύκολο. Αυτό είναι το πιο εύκολο βασικά map όλων των εποχών. Θα πάω λίγο πιο μακριά το μικρόφωνο, γιατί μπορεί να ακούγομαι πάρα πολύ δυνατά. Πόρε μαλάκα. Αγχώνομαι, δεν ξέρω γιατί. Βασικά πάμε με χαρά, σιγά. Και να χάσουμε σιγά τι έγινε. Πάμε. Νια. Ναι, δεν το πήρα. Φυσικά και δεν το πήρα. Κανείς δεν... Όλοι έχουν καλύτερο ίντερνετ από μένα. Μην πας στο δικό μου root, please. Αλήθεια σου λέω, θα σε χαμίσω. Εντάξει, λογικά είναι καλύτερο. Ωραία. Λάβα, αντί για chest. Γενικώς πολύ καλά. Πολύ καλά τα πήγες. Έχει chest εδώ. Με σκοτώσεις. Ευχαριστώ. Δεν φταίω εγώ, sorry φίλος. Θέλω να το σκοτώσω, αλήθεια. Ρε, αφού σε λέω φύγει, γάμο το. Βασικά δεν ξέρω αν έχει αυτός ο server τα ίδια κλείσει με τον Bad Lion. Δεν πειράζει όμως. Καλό loot είναι. Γιατί να μην το κάνουμε. Ωραία, ανεβαίνουμε. Έχουμε ξύλινο sword, το οποίο είναι κάτι κακό. Αλλά θα κάνουμε αυτό, οπότε μπορεί να βγει κάτι καλό από αυτό. Δεν βλέπω κάποιον εδώ γύρω. Και γενικώς μου αρέσει ο MC Gamer, απλά δεν παίζω γιατί μου λένε είναι δύσκολος και δεν θα μπορέσει να βγάλεις βίντεο. Και για ακρίβεια δεν είμαι. Δεν βγάζει τόσο εύκολα βίντεο, αλλά αυτόν τον έχω. Μαλάκα, άντε ψόφα. Ωραία. Έχει φαγητό τουλάχιστον για να κάνουμε regen. και πήραμε και συντάκια από αυτό. Φύγε, ωραία. Δεν χρειάζεται να μπαγκάρεις όμως. Έλα, μην κάνουμε μαλακία. Φυσικά δεν το κατάφερα. Ευτυχώς τώρα λιγότερο damage εδώ πέρα. Γιατί αυτά δεν είναι 4 blocks, αλήθεια. Για να φας. Βασικά δεν είναι 5 blocks για να φας 2 hearts damage. Είναι 3 blocks για να φας. Είναι 4 blocks για να φας μισή heart. Μαλάκα με fail. Δεν πειράζει όμως. Θέλω να φύγω. Να το παίξουμε λίγο έξυπνα. Γιατί φάγανε εμένα ρε. Fuck off μαλάκες. Γιατί είναι team, γιατί γαμμένα teams ρε, γιατί solo είναι, solo, το καταλαβαίνετε. Άντε φύγε και εσύ μαλακία. Θα μου πεις και τι να κάνω, ό,τι θέλω θα το κάνω. Try again τώρα. Μαλάκα δεν γίνεται, αλήθεια, αλλά δεν γίνεται. Δεν γίνεται ρε φίλε, δεν γίνεται αυτό, ό,τι και να... Δεν γίνεται σου λέω, δεν γίνεται αυτό. Με βγάζει τώρα από το παιχνίδι. Άντε ρε, σταμάτα να λαγκάρεις, ηλίθιο. Κανείς δεν μπήκε. Δεν το πάτησα. Σε μας ρε. Δεν το θέλω ρε, καθυστερημένε, δεν το θέλω. Μαλάκα. Γεια σας παιδιά, σήμερα παίξουμε λίγα. Θέλω να το πετάξω, δεν μ' αρέσει.
Ναι ρε, θέλω να το βγάλω από τον υπολογιστή μου, άντε παράτα με. Φύγε. Τώρα φύγε. Μαλάκα, μαλάκα δεν γίνεται, μου σπάει τα νεύρα και αυτό. Σπάσω το κεφάλι. Πάμε, τελευταία φορά αλήθεια λέω. Το πιο αργό ίντερνετ, ναι. Ηλίθεια κι άλλη μέσα. Μου λέει και ψέματα, ναι. Τίποτα δεν θα γίνει, ρε, τίποτα. Μου λες πράγματα πως ποτέ δεν τα κάνεις. Ποτέ. Άντε παράτα με κι εσύ, ηλίθιο. Γεια σας παιδιά, σήμερα παίξουμε λίγα survival games στον server. Αυτό MC Gamer, IP στην περιγραφή όπως συνήθως. Και από ό,τι βλέπετε είμαστε λίγα άτομα. Γενικώς πολύ καλά αυτά πάμε. Σκατά θα γίνει. Θα αρχίσουν να σκοτώνουν άτομα. Είμαστε λίγοι, ελπίζω να γίνει κάτι και να παίξουμε. Και να μην γίνει βλακεία να χάσουμε αμέσως. Να μην έχει teams, μόνο αυτό. Μόνο αυτό, να μην έχει teams. Το εύχομαι. Άμα έχει teams, fuck this shit. Θα δοκιμάσω να πάρω αυτό έτσι κι αλλιώς είναι εύκολο. Δεν πήρα τίποτα καλό. Γιατί να σου δώσω ένα chest παιδί μου, ωραία, άνοιξες ένα chest το οποίο είχε μέσα σκουπίδια μόνο. Και τώρα θα με σκοτώσει κάποιος επειδή είδε ότι έχω chain πράγματα. Να με ακολουθάει κανένας, αυτό είναι καλό. Μ' αρέσουν γενικώς τα άδεια παιχνίδια γιατί είναι κάπως καλύτερα. Γιατί δεν έχει teams τόσα πολλά. Και να έχει teams οι υπόλοιποι κάνουν team εναντίον του team. Πολλές φορές η λέξη team, δεν πειράζει όμως. Γενικώς να βάλεις ένα chest δεν θα ήταν άσχημο. Δεν λέω όχι, αλλά κάνε το κιόλας. Κοίτα εδώ δεν έχει πουθενά. Πουθενά μα πουθενά. Μα πουθενά. Γιατί πουθενά. Μα πουθενά. Γιατί να βάλουμε κάπου chest. Όχι. Θα έχει chest πουθενά. Και το πουθενά. Μου το λαγκάρει κιόλας. Και εδώ φυσικά δεν θα έχει ούτε ένα chest. 100%. Ούτε σπαθί ούτε τίποτα δεν έχω. Πώς τι έχω σπάσει τα νεύρα μου. Βάλε ένα chest γαμώτο. Κοίτα εδώ. Ούτε ένα chest. Ούτε ένα. Και εγώ τώρα φταίω άμα αυτοκτονήσω. Και δεν θα δείτε βίντεο για 4 μέρες γιατί θα έχω νευριάσει. Εγώ θα φταίω. Ναι. Να μην νευριάζει και εσύ τόσο εύκολα, βλάκα. Το έχω πάρει. Οκ. Δύο μπισκότα. Γιατί θες και άλλα. Πολλά είναι ρε. Πολύ καλό. Δεν έχει τίποτα γενικώς. Τα χειρότερα. Βασικά έχει καλά survival games αυτός ο server, αλλά πρέπει να παίζει συνέχεια για να ξέρεις ποιοι είναι teams, ποιοι είναι youtubers να τους λοκάρεις φυσικά. Άμα είσαι, ξέρεις, σπαστικός. Ναι. Πού είναι τα chest, ναι, βρήκαμε ένα chest. Ρε φίλε, τι πράγματα έχει εδώ, τίποτα. Μόνο το φαγί αξίζει. Και αυτό ούτε τόσο, γιατί το κάθε ένα. Απίσα εσύ, πάνε εδώ. Γιατί τα... Τε ρε μαλάκι, σε ένα chest βάλτε γαμώ το σόι σας. Ωραία, πρέπει δηλαδή να πάω πίσω, δεν μου δώσει ούτε ένα chest. Ευχαριστώ γενικό παιχνίδι, σ' αγαπάω κι εγώ. Πάρα πολύ σ' αγαπάω, είσαι το αγαπημένο μου. Ένα chest. Τι θα έχει μέσα, σκουπίδια. Τι είπα, σκουπίδια.
Βασικά αισιοδοξία πάνω απ' όλα. Αισιοδοξία. Νομίζω ότι άμα είσαι αισιοδόξος τα καταφέρνεις όλα γενικώς. Να, όλα αυτά τα καταφέρουμε μαζί. Με τη δύναμη της βλακείας και της θέλησης. Δεν ξέρω άμα υπάρχει τέτοια βλακεία και θέληση στο κανάλι μας για να δείτε πρώτα αυτό το βίντεο. Γιατί να το δείτε. Άμα νικήσω δείτε το, δεν με νοιάζει βέβαια. Βέβαια, πού θα γράψει φύο ότι νίκησα. Θα σας spoilάρω τη ζωή σας. Βέβαια, θα προσπαθήσω να νικήσω ακόμα και άμα είναι το χειρότερο παιχνίδι που υπάρχει. Να, γενικώς τέλεια τα πάμε. Πολύ καλά. Survival games. Τέλεια. Ένα αηδιέξοδο. Αηδία με έξοδο. Εντάξει. Άμα δεν νικήσω παρετούμε. Δεν ξαναπαίζω Minecraft. Καλά όχι. Έλα αφού ξέρουμε λες ψέματα μωρέ. Ωραία πούστη ωραία ήταν αυτό. Σκέφτηκα. Ωραία μαλάκα να είχαμε λίγα diamonds και μου δίνει ένα diamond. Το εκτιμάω παιχνίδι, αλλά γιατί θες να παίξω ξανά Minecraft και να νικήσω, δεν θα γίνει κάτι. Μια φορά θα νικήσω και θα νικήσω χάλια που δεν θα μου αρέσει. Ή τουλάχιστον να σκοτώσω με 2 άτομα ρε φίλε. Ωραία, έμειναν λίγα άτομα ακόμα. 2 players. Μαλάκα θα χάσω, είμαι σίγουρος. 100%. Δεν έκανα τίποτα, αλλά θα νικήσουμε. Δεν έχω bow ρε. Πώς θα νικήσω χωρίς bow. Θα πάμε και θα πεθάνουμε. Όχι, καλά. Δεν είμαστε τόσο χάλια, αλλά ελπίζω. Life game. Λίγο ακόμα ρε παιδί μου. Ένα ακόμα chest. Ένα bow ρε. Λογικά έχει κάνει regen σε 30 δευτερόλεπτα. Και νομίζω deathmatch κάνει σε αρκετά λίγο. Ας πούμε μένουν 2 άτομα και κάνει deathmatch και νομίζω θα χάσω γιατί δεν έχω παίξει ποτέ. Άμα νικήσω μπράβο, θα βγει ένα καλό record και παίζει να μην το γράφω καν για να βγαίνει καλό. Πού είναι. Όχι, bow είναι κακό. Λοιπόν. Go! Ναι, στόχισε, επειδή λάγκαρα εγώ. Νίκησα! Minecraft, σε ευχαριστώ. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω τη μαμά μου, τον μπαμπά μου, το σόι μου. Και ναι, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like. Αν θέλετε να δείτε και άλλα επεισόδια σε αυτό το πράγμα. Σε αυτό το server κάντε ένα like το βίντεο. Αν θέλετε να δείτε και άλλα επεισόδια από άλλες σειρές και από αυτή τη σειρά φυσικά, κάντε ένα subscribe. Και ναι, νικήσαμε ρε φίλε, νικήσαμε. Clean up. Θα μας κάνει clean up. Όχι, νικήσαμε. Λοιπόν, ναι, αυτό ήτανε. Άμα σας άρεσε, όπως είπα, κάντε αυτά τα οποία είπα. Τα social media είναι στην περιγραφή όπως πάντα. Και γεια σας.